Καλή σας μέρα, κυρία Κουντουρά. Είμαστε η ομάδα από εκπαιδευτικούς και μαθητές του Γυμνασίου με ηλικιακές τάξεις Μεσοπονίων Κεφαλονιάς και παίρνουμε μέρος στο πρόγραμμα Σχολεία Πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ευχαριστούμε για τη συνέντευξη που μας παραχωρείτε, σεβόμαστε τον πολύτιμο χρόνο σας και το θέμα μας είναι οι έμφυλες διακρίσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θέλω να ξέρετε ότι ανταποκρίθηκα με πολύ μεγάλη μου χαρά, γιατί αυτά τα θέματα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Χαίρομαι που από τη θέση μου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είμαι εδώ δίπλα σας για να μιλήσουμε για τα σημαντικά θέματα ισότητας και ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Συγχαρητήρια για το πρόγραμμα που τρέχετε και οι καθηγητές και τα παιδιά. Είναι ένα πρόγραμμα που πραγματικά σας φέρνει πιο κοντά στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Και ξέρετε ότι γυναίκες και άνδρες, κορίτσια και αγόρια, είμαστε όλοι διαφορετικοί, είμαστε όμως ίσοι, έχουμε τα ίδια δικαιώματα, πρέπει να έχουμε τις ίδιες ευκαιρίες και πάνω απ' όλα αλληλοσυμπληρωνόμαστε. Σήμερα λοιπόν, σε αυτήν την εποχή της ταχύτητας, όπου όλα αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα, οι καθημερινές δυσκολίες, είναι δύσκολο να ανταποκριθούμε στην ακρίβεια, στην ενεργειακή κρίση, στην κλιματική αλλαγή που έγινε κλιματική κρίση. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να έχουμε πάντα ψηλά τον άνθρωπο, ανεξάρτητα από το φύλο. Να είμαστε απέναντι στις διακρίσεις και στις ανισότητες. Να πορευόμαστε με αξίες ανθρωποκεντρικές και να έχουμε απόλυτο σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα που είναι η θεμελιώδης αρχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κανένας δεν αξίζει να ζει με βία, αλλά πρέπει να ζει μια χαρούμενη ζωή, χωρίς διακρίσεις, μια ζωή με αξιοπρέπεια. Δυστυχώς όμως, όπως σας ανέφερα, τα τελευταία χρόνια έχουμε πολλαπλές κρίσεις που δυστυχώς οι ανισότητες εντείνουν. Είχαμε την πανδημία, να σας θυμίσω. Η ακρίβεια μας ταλαιπωρεί. Υπάρχει φτωχοποίηση μεγάλη. Η ενεργειακή κρίση είναι ένα άλλο τεράστιο πρόβλημα που δεν το έχουμε ακόμα ξεπεράσει. Έχουμε πολέμους πολλούς στη γειτονιά μας. Και η κλιματική αλλαγή έγινε κλιματική κρίση. Δυστυχώς όταν υπάρχουν τέτοιες μεγάλες αλλαγές και κρίσεις, οι ανισότητες, όπως σας είπα, εντείνονται. Οι γυναίκες δυστυχώς είναι πιο ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, είναι πιο εκτεθειμένες στις ανισότητες και στις αδικίες, αλλά και στους κινδύνους, ειδικά οικονομικά. Χειροτερεύουν να χάσουν τη δουλειά τους. Οι γυναίκες είναι πιο ευάλωτες στη μερική απασχόληση, σε ελαστικές μορφές εργασίας, στον κίνδυνο απόλυσης, σε χαμηλότερα αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Και το πιο ανησυχητικό, η έξαρση της ενδοοικογενειακής βίας είναι πάρα πολύ μεγάλη τα τελευταία χρόνια. Και ειδικά την τελευταία πενταετία, μετά την πανδημία, όπου ο εγκλεισμός δημιούργησε και πάρα πολλές ψυχικές, αν θέλετε, πολλά ψυχικά προβλήματα. Και πολλές γυναίκες, αλλά και πολλά παιδιά, αλλά και ηλικιωμένοι, ήταν απροστάτευτοι και παγιδευμένοι σε δύσκολες καταστάσεις. Και θέλω να ξέρετε ότι καμία χώρα, καμία κοινωνία δεν μπορεί να προοδεύσει όσο κυριαρχούν οι έμφυλες διακρίσεις και η έμφυλη βία. Είναι λοιπόν ζητήματα που γνωρίζω αρκετά καλά, ασχολούμαι πραγματικά μια ολόκληρη ζωή με τα ανθρώπινα δικαιώματα. Από πολύ μικρή, 16 χρονών, ξεκίνησα με τον εθελοντισμό, τη δράση μου σε μη κυβερνητικές οργανώσεις για την ισότητα, την ευημερία, την ενδυνάμωση της γυναίκας, την καταπολέμηση, την κακοποίηση αλλά και την προστασία όχι μόνο της γυναίκας, του παιδιού και των ηλικιωμένων. Χαίρομαι λοιπόν πάρα πολύ που σήμερα αυτή η συζήτηση γίνεται μέσα σε σχολή, διότι οι νοοτροπίες οι οποίες μας συνοδεύουν μία ολόκληρη ζωή, πατριαρχικές, αναχρονιστικές αντιλήψεις που έρχονται πολλές φορές και μέσα από την οικογένεια και μας συνοδεύουν μια ολόκληρη ζωή, μπορούν να περιοριστούν
όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης από εσάς τους νέους. Γιατί ο ρόλος της εκπαίδευσης είναι καθοριστικός. Πρέπει από νεαρή ηλικία να καλλιεργήσουμε ένα πράγμα. Το σεβασμό στον συνάνθρωπο, ανεξάρτητα από το φύλο. Ακούτε πολλές φορές οι φεμινίστριες, η ισότητα. Τι είναι αυτό? Επί της ουσίας είναι σεβασμό στον άνθρωπο. Διότι σε αυτόν τον πλανήτη είμαστε και ζούμε αρμονικά άντρες και γυναίκες. Και πρέπει να έχουμε ίσα δικαιώματα, ίσες ευκαιρίες, να μην υπάρχουν ανισότητες, γιατί όταν ενωθούμε, πρώτον, αλληλοσυμπληρωνόμαστε σαν ζευγάρι, στην κοινωνία, δημιουργούμε μια νέα ζωή. Εσείς έχετε γεννηθεί από αυτή τη συνένωση, το θαύμα της ζωής. Και μπορούμε να αλληλοσυμπληρωθούμε σήμερα με τις ανάγκες αυτής της κοινωνίας σε όλους τους επαγγελματικούς χώρους. Και προσφέρει ο καθένας και η καθεμιά από εμάς αυτό που έχει, το καλύτερο που έχει, για πρόοδο και ευημερία στην κοινωνία. Αυτό να μην το ξεχνάτε ποτέ. Σε όλους λοιπόν τους επαγγελματικούς κλάδους, αλλά και στους τομείς της ζωής, ενώ οι γυναίκες διεκδικούν ισότιμα να εξελιχθούν, τα ταμπού και οι προκαταλήψεις τις αντιμετωπίζουν πάντα διαφορετικά, τουλάχιστον μέχρι σήμερα, παρόλο τους μεγάλους αγώνες που έχουμε κάνει και τις μεγάλες νίκες που έχουμε πετύχει, δεν έχουμε ίδιες ευκαιρίες. Για παράδειγμα, στον πανεπιστημιακό κλάδο, στις επιστήμες, στην πολιτική, σε μία σειρά από επαγγέλματα, κατά κανόνα οι γυναίκες συναντούν περισσότερα εμπόδια να ηγηθούν ή αποτρέπονται ή αποθαρρύνονται, γιατί είναι ανδροκρατούμενες δουλειές. Παράδειγμα, στην πολιτική, στην Ελληνική Βουλή, σε σύνολο 300 βουλευτών, σήμερα είναι μόνο 69 γυναίκες. Λιγότερο δηλαδή από 1 στους 4. Ενώ στις τελευταίες αυτοδιοικητικές εκλογές ψηφίστηκαν μόνο 22 γυναίκες δήμαρχοι σε σύνολο 322 δήμων. Δηλαδή μία γυναίκα ανά 15 άντρες δημάρχους. Άρα λοιπόν εδώ βλέπετε ότι παρόλες τις μεγάλες μάχες που έχουμε δώσει, τους μεγάλους αγώνες, ακόμα οι ανισότητες συνεχίζουν. Και μία γυναίκα, αν τελικά καταφέρει και εισέλθει σε αυτούς τους απαιτητικούς χώρους, πρέπει συνεχώς να αποδεικνύει τις ικανότητές της, το ταλέντο της, να αποδεικνύει συνέχεια και περισσότερο ότι είναι ικανή σε σχέση με τους άντρες, οι οποίοι δεν χρειάζεται να κάνουν απολύτως τίποτα. Και δέχεται πολύ πιο εύκολα σεξιστικές επιθέσεις και κριτική. Θα σας μιλήσω για τον εαυτό μου, γιατί όταν φέρνω παράδειγμα δεν θέλω να αναφέρω άλλους που δεν είναι παρόντες. Θα σας πω ότι εγώ έχω μια επαγγελματική διαδρομή με διακρίσεις. Πρώτα απ' όλα στον κλασικό αθλητισμό. Ως πρωταθλήτρια Ελλάδος στο στίβο με εξαιρετικές επιδόσεις, πανελλήνια ρεκόρ, εθνικές και διεθνείς συμμετοχές. Στη συνέχεια στην παγκόσμια βιομηχανία της μόδας διακρίθηκα μέσα στα 10 καλύτερα μοντέλα στον κόσμο, η μοναδική Ελληνίδα με διεθνή καριέρα. Εσείς ίσως δεν τα γνωρίζετε, αλλά η μαμά σας είμαι βέβαιη ότι το έχει παρακολουθήσει. Στη συνέχεια ήρθα στην Ελλάδα, ασχολήθηκα με τις εκδόσεις, είχα πολύ πετυχημένα προϊόντα και πρωτοποριακά προϊόντα και δημοφιλή περιοδικά για την εποχή, αλλά συγχρόνως ασχολήθηκα πάρα πολύ και με τα περιοδικά που αφορούν την οικογένεια, το παιδί και νέοι γονείς, τις σχέσεις. Επειδή ήμουνα πάρα πολύ δημοφιλής, ήμουνα και πρωτοπόρος εθελοντικά σε θέματα που αφορούσαν τη γυναίκα και αφορούν τη γυναίκα, για την υγεία της, για την ευημερία της. Πάρα πολλά χρόνια πρόεδρος της Ευρώπα Ντόνα Ελλάς, που είναι ένας οργανισμός που ασχολείται με τον καρκίνο του μαστού, με την πρόληψη, την ενημέρωση, τη διεκδίκηση για καλύτερες θεραπείες και πρωτόκολλα για όλους τους ασθενείς στην Ελλάδα. Και σιγά σιγά, μέσα από αυτή τη διαδικασία, μου έγινε η πρόταση να εισέλθω στην πολιτική. Εκεί λοιπόν ο λόγος που μπήκα στην πολιτική ήταν γιατί κατάλαβα ότι όσο και να αγωνίζομαι, αν δεν βρίσκομαι εκεί
που παίρνονται οι αποφάσεις, εκεί που νομοθετούμε, δεν θα μπορέσω ποτέ να φέρω μεγάλες αλλαγές. Είχα τη χαρά και την τιμή το 2004 να ψηφιστώ από τους Έλληνες πολίτες και μέσα στη Βουλή το πρώτο μεγάλο νομοθέτημα που έφερα 2 χρόνια μετά, μαζί με άλλες συναδέλφους γυναίκες, γιατί ήμασταν γυναίκες αυτές που φέραμε αυτή την νομοθεσία για την αντιμετώπιση της ενδοοικογενειακής βίας, που για πρώτη φορά το 2006 έγινε νόμος του κράτους. Και είμαι πολύ υπερήφανη γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά όμως, αντιμετωπίσαμε όλες οι γυναίκες και εκείνη την εποχή και μέχρι σήμερα συμπεριφορές αμφισβήτησης, συνήθως από άντρες συναδέλφους. Στη δική μου την περίπτωση, όταν ως Υπουργός Τουρισμού το 2015-2019, με πολύ σκληρή δουλειά, καταφέραμε, η ομάδα μου και εγώ, να φέρουμε αυτή την τεράστια επιτυχία με ρεκόρ αφήξεων και τουριστικών εσόδων που ενίσχυσαν καταλυτικά την εθνική μας οικονομία σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο για την πατρίδα μας, και πρώτα αναγνωρίστηκε διεθνώς το έργο μου και βραβεύτηκε διεθνώς η Ελλάδα, η στρατηγική μας, αλλά και εγώ η ίδια, ως η καλύτερη υπουργός του κόσμου το 2019, σε μία από τις μεγαλύτερες εκθέσεις τουρισμού στη Γερμανία, μόνο τότε σταμάτησε η αμφισβήτηση από τους άνδρες συναδέλφους μου στην Ελλάδα και έτσι αναγνωρίστηκαν οι ικανότητές μου, και μέχρι σήμερα που συνεχίζω στην Ευρωβουλή και εργάζομαι σκληρά για την Ελλάδα και την Ευρώπη και που συνεχίζω, αν θέλετε, να προσπαθώ να ανταποκριθώ στις απαιτήσεις των πολιτών που πιστεύουν ότι μπορώ εγώ να τους υπερασπιστώ και να είμαι η φωνή τους στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, συνεχίζω να αγωνίζομαι με το ίδιο πάθος, την ίδια ένταση, γιατί πραγματικά θεωρώ καθήκον μου να μπορώ να προσφέρω στην πατρίδα μου. Παρ' όλα αυτά, έπρεπε να περάσω πάρα πολλά εμπόδια, να φέρω πολύ μεγάλες επιτυχίες για να αναγνωριστεί η προσφορά μου όταν συνάδελφοι άντρες με πολύ μικρότερη προσφορά έχουν καθιερωθεί ήδη ως εξαιρετική πολιτική. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι ο θεσμοφύλακας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και η ισότητα αποτελεί θεμελιώδη αρχή της, τα ζητήματα της έμφυλης βίας, να ξέρετε, βρίσκονται πάρα πολύ ψηλά στην ατζέντα για νομοθεσίες και πολιτικές αποφάσεις που προσπαθούμε να αλλάξουμε στην πράξη για τη ζωή των πολιτών. Θα σας πω ότι είμαι στην Επιτροπή ΦΑΜ, Ισότητας, και την προηγούμενη θητεία αγωνίστηκα, διεκδίκησα και πέτυχα στην Ευρώπη με στόχο να καλυτερεύσει η ζωή και η καθημερινότητά μας, ειδικά στην ισότητα και στην αντιμετώπιση της έμφυλης βίας, ως εισηγήτρια που είχα την τιμή να είμαι όλου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με μια έκθεση, ψήφισμα, για τον αντίκτυπο της ενδοσυντροφικής βίας και των δικαιωμάτων επιμέλειας στις γυναίκες και στα παιδιά, που για πρώτη φορά βάλαμε στο επίκεντρο της κακοποιητικής αυτής σχέσης και τα παιδιά, γιατί είτε ως θύματα τα ίδια, είτε ως μάρτυρες βιώνουν μια κακοποιητική κατάσταση σε μια πολύ τρυφερή ηλικία και πολλές φορές τα τραύματα αυτά τα ψυχικά δεν εκπλώνονται. Και το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι οι έρευνες έχουν δείξει ότι αυτά τα παιδιά, μεγαλώνοντας στην ενήλικη ζωή τους, σε ένα τεράστιο ποσοστό που αγγίζει στο 70-80%, θα αναπαράγουν αυτό που έμαθαν και θα γίνουν είτε θύτες είτε θύματα. Θα αναπαράγουν τη βία δηλαδή. Ήμουν επίσης συγγήτρια σε σειρά εκθέσεων, ακόμα και για την έμφυλη βία στο διαδίκτυο, που εκεί μαζί με την κυρία Βόσεβερ, η οποία ήταν η συγγήτρια όλου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, αντιμετωπίσαμε την παρενόχληση
κοινωνιών για την ενδυνάμωση των γυναικών, επικαιροποίηση για την οδηγία με μεγαλύτερες ποινές στην εμπορία ανθρώπων και στο τράφικινγκ, με την πιο σημαντική επιτυχία μας, τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, που κυρώθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τώρα είναι υποχρεωμένα όλα τα κράτη-μέλη να την κυρώσουν και να την εφαρμόσουν, γιατί είναι το μοναδικό δεσμευτικό νομοθετικό κείμενο εναντίον της έμφυλης βίας. Και να ξέρετε ότι αυτό το κείμενο, επειδή είναι θεμελιώδης αρχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτή η Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, όλα τα κράτη-μέλη που θέλουν να μπουν στην ευρωπαϊκή οικογένεια οφείλουν να το κυρώσουν. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε, πριν 3 περίπου χρόνια η Τουρκία βγήκε από τη Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης. Έκανε δηλαδή βήματα προς τα πίσω. Από εκεί και πέρα συνεχίζουμε και πιέζουμε για τη μισθολογική διαφάνεια. Δυστυχώς γυναίκες και άντρες για εργασία ίσης αξίας δεν πληρώνουν το ίδιο. Είναι περίπου ένα 10% και σε άλλες χώρες 15% λιγότερος ο μισθός της γυναίκας. Προσοχή, το τονίζω, για εργασία ίσης αξίας, που σημαίνει ότι και στη σύνταξη θα είμαστε επίσης με μειωμένη σύνταξη. Και έτσι ελέγχεται με παρεμβάσεις μας γενικά ο ιδιωτικός τομέας για τους μισθούς που καταβάλει σε άντρες και γυναίκες, και είναι το πρώτο βήμα που έγινε για να εξαλειφθεί αυτό το απαράδεκτο χάσμα σε μισθούς και συντάξεις και να μπορούν και οι γυναίκες σε σχέση με τους άντρες να έχουν την ίδια επαγγελματική εξέλιξη. Συγγνώμη κυρία Κοντουρά, πολλά από αυτά εμπεριέχονται και στις ερωτήσεις μας. Θα προχωρήσουμε στις ερωτήσεις των παιδιών. Να τελειώσω λίγο με την ιδιωτική βία και μετά θα σας απαντήσω αναλυτικά. Έφερα λοιπόν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο το MeToo. Είδατε ότι το MeToo ξεκίνησε επειδή έσπασε η σιωπή. Βγήκανε πάρα πολλοί επώνυμοι άνθρωποι και από πάρα πολλούς χώρους. Και εδώ πρέπει να δείτε ότι δεν έχει καμία υπόσταση αυτό που λένε ότι η γυναική βία είναι ταξική, ότι κάποιος που κάνει χρήση αλκοόλ είναι πιο βίαιος, ή κάποιος ο οποίος είναι σε ανώτερη τάξη, γιατρός, δικηγόρος, αστυνομικός, είναι καλός άνθρωπος. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι αυτές οι συμπεριφορές βρίσκονται παντού. Το MeToo ήταν μια μεγάλη επανάσταση, θα έλεγα, και μια τεράστια διαμαρτυρία που εγώ προσωπικά το πήρα και είμαι πολύ περήφανη που το έκανα, το πήρα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το νομοθετήσαμε. Και έτσι λοιπόν, μετά από πίεση, και σας είπα ότι είναι και ελληνική νίκη, γιατί με την κυρία Βόσενμπεργκ συνεργάστηκα εξαιρετικά, έφερε η Κομισιόν την οδηγία η οποία ψηφίστηκε το Μάιο του 2024 και τώρα πρέπει να ενσωματωθεί σε όλα τα εθνικά κοινοβούλια για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την ενδοοικογενειακή βία και την έμφυλη βία, που είναι μια παγκόσμια μάστιγα και παραβιάζει θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα, υπονομεύει την ισότητα και επηρεάζει δραματικά εκατομμύρια ζωές. Τα ταμπού λοιπόν είναι στις μικρές κοινωνίες, τα στόματα παραμένουν κλειστά, συγγενείς, γείτονες, φίλοι διστάζουν να μιλήσουν, να σπάσουν τη σιωπή και να το καταγγείλουν, και έτσι έχουμε δυστυχώς πίσω από κλειστές πόρτες πολύ μεγάλη βία. Υπάρχει μια στραβή αντίληψη, και εδώ θέλω να σταθώ, που δεν έχουμε απαλλαγή ακόμα. Ότι η γυναίκα είναι κατώτερη των άντρων, ότι είναι λιγότερη ικανή, με λιγότερα δικαιώματα. Η ιδιοκτησία του συζύγου και του συντρόφου και είναι καλή για την κουζίνα της. Αντίστοιχα, ο άντρας είναι υπέρτερος, κυρίαρχος, πιο δυνατός, που μπορεί να επιβάλλεται ακόμα και με τη χρήση βίας. Γιατί έτσι μπορεί και έτσι θέλει. Χιλιάδες γυναίκες λοιπόν καθημερινά βιώνουν μια απάνθρωπη πραγματικότητα με απειλές, εκβιασμούς, επιθέσεις, ξυλοδαρμούς, βιασμούς, σεξουαλική παρενόχληση και δυστυχώς και ψυχολογική και λεκτική βία. Δεν ζουν δηλαδή με βαριά τραύματα μόνο στο σώμα τους. Τα βαθιά τραύματα είναι στην ψυχή τους και δολοφονούνται απλά γιατί είναι γυναίκες. Μία ανθρωποκτονία, και αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω, μπορεί να είναι τυχαία. Να είναι σε μια ληστεία, ξεκαθάρισμα λογαριασμών,
να το ξεχωρίζουν. Τα τελευταία 5 χρόνια θερμίσαμε τον 6 θύματα γυναικοκτονιών. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν μπορούμε να το αφήσουμε όταν βλέπουμε ότι οι καταγγελίες πλέον, επειδή άνοιξαν τα σώματα και βρήκαν το κουράγιο κάποιες γυναίκες να μιλήσουν, κάθε χρόνο αυξάνονται. Τα θύματα μπορεί να βρίσκουν το κουράγιο να ανοίξουν το στόμα τους, να ξεπεράσουν τον φόβο τους, αλλά τελικά, αν δεν υπάρχει εκπαίδευση στην οικογένεια, στο σχολείο, στους καθηγητές, στην αστυνομία και σε όλες τις υπηρεσίες και τις αρχές, δικαστές, ιατροδικαστές, κοινωνικούς λειτουργούς που δέχονται αυτά τα περιστατικά και έχουν λάθος συμβουλές του τύπου «Έλα μωρέ κοπέλα μου για ένα χαστούκι, θα χαλάσεις το σπίτι σου. Κάνε λίγο υπομονή, τα πράγματα θα αλλάξουν. Δεν μπορεί, κάτι θα το έκανες κι εσύ για να σου επιτεθεί έτσι». Αυτές είναι δικαιολογίες απαράδεκτες που αποτρέπουν τις γυναίκες να ζήσουν χωρίς βία. Και τα παιδιά συνήθως γίνονται μάρτυρες δραματικών σκηνών, είναι θύματα και τα ίδια. Και δεν είναι δυστυχώς λίγες οι φορές όλα αυτά τα σημάδια κακοποίησης δεν ξεπερνούνται ποτέ. Πώς μπορούμε λοιπόν να έχουμε μια υγιή κοινωνία όταν έχουμε άρρωστους ψυχικά πολίτες? Θα κλείσω λέγοντας ότι έγινε μια πρόσφατη απόπειρα πριν 2 εβδομάδες από το Υπουργείο Δικαιοσύνης να εντάξει την οδηγία στο εθνικό δίκαιο. Αυτή η απόπειρα ήταν μια μεγάλη επιτυχία, γιατί η οδηγία έχει 51 άρθρα, τα 44 είναι τα ουσιαστικά, αυτά δηλαδή που μιλάνε για πρόληψη, για δικαιώματα των θυμάτων, για προστασία. Ενσωματώθηκαν στην ελληνική νομοθεσία μερικώς 17, εκ των οποίων τα ουσιαστικά ενσωματώθηκαν μερικώς περίπου 9. Και γιατί λέω μερικώς? Γιατί έχει παραληφθεί όλη η πρόληψη και η προστασία και έχουν μπει μόνο κατασταλτικά και ποινικά μέτρα. Δηλαδή, δεν αντιμετωπίζουν το φαινόμενο, όταν γίνει το κακό το τιμωρούν. Εμείς λοιπόν στην οδηγία, η πλειοψηφία των άρθρων είναι να το προλάβουν, να μην γίνει το κακό, να αλλάξει η νοοτροπία, να αλλάξει η κουλτούρα, να προστατευτούν τα θύματα. Να μην μπορεί ο δράστης να κάνει ξανά κακό, αυτό που λέμε δευτερογενή θυματοποίηση. Γι' αυτό δεν είμαστε καθόλου ικανοποιημένες, ούτε οι φορείς, ούτε ακόμα νομικός κόσμος, που αν θυμάστε πριν 3 εβδομάδες όταν πέρασε το νομοσχέδιο, με τις ψήφους μόνο δυστυχώς της σημερινής κυβέρνησης, όλη η αντιπολίτευση απήχε, έγιναν μεγάλες απεργίες με φορείς και με οργανώσεις, αλλά και η Ένωση, αν δεν κάνω λάθος, δικηγόρων, δικαστών, εισαγγελέων. Παρ' όλα αυτά, ο νόμος ψηφίστηκε άλλον τον άλλον και με αυτή την επιλεκτική κακή νομοθέτηση, κατά την ταπεινή μου άποψη, χάθηκε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να αντιμετωπίσουμε και να προλάβουμε την ενδοοικογενειακή και συντροφική βία, που είναι άλλωστε η ουσία και ο σκοπός της υποχρεωτικής ευρωπαϊκής οδηγίας και που ούτως ή άλλως είναι υποχρεωμένη η χώρα μέσα στα επόμενα 2-3 χρόνια να την εντάξει. Κλείνοντας, θέλω να σας πω για τις νέες μορφές βίας στο διαδίκτυο, το bullying στα σχολεία και την τράπα. Και επειδή μιλάω με νέους ανθρώπους, θέλω να σας επιστήσω την προσοχή στα ζητήματα της έμφυλης βίας στην καθημερινή ζωή, αλλά και στο διαδίκτυο. Ακούμε καθημερινά για περιστατικά βίας νέων μέσα στο σχολείο, στις γειτονιές, στην οικογένεια και στο διαδίκτυο. Με ποιο τρόπο ασκείται αυτή η βία? Με σεξιστικές επιθέσεις, με προσβολές και ταπεινωτικά σχόλια, χλευασμούς, εκβιασμούς, απειλές, προσωπικά, ιδιωτικά
ενός ανθρώπου που θέλει να ενηδιάσει, να διασύρει, το βάζει με την χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και με πολύ δυσφημιστικά σχόλια στο διαδίκτυο και υποτίθεται ότι το πρόσωπό του σε αυτή την πρόστιχη φωτογραφία, σε αυτό το χυδαίο βίντεο, παρουσιάζεται ότι είναι ο ίδιος. Αυτά λοιπόν τα δύο ζητήματα σήμερα έχουν αντιμετωπιστεί νομοθετικά και έχουν ποινικοποιηθεί. Και επειδή υπάρχουν αμέτρητα κρούσματα και σε ενήλικες γυναίκες και σε επώνυμα πρόσωπα και σε πολιτικούς και σε δημοσιογράφους, δεν είναι δηλαδή μόνο ανάμεσα σε ανώνυμους, ακόμα και σε influencers, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι αυτή τη σκληρότητα και τη βιαιότητα της έμφυλης βίας μέσω διαδικτύου να την αντιμετωπίσουμε, γιατί η κόλαση που αντιμετωπίζουν κορίτσια και αγόρια είναι κάτι το οποίο πραγματικά, αν δεν αντιμετωπιστεί, δημιουργεί τόσο σοβαρά προβλήματα που, όπως είδατε κάποιοι, φτάνουν ακόμα και μέχρι την αυτοκτονία. Γι' αυτό λοιπόν ζητάω από εσάς να προστατεύετε τους εαυτούς σας, τους συμμαθητές σας, τις συμμαθήτριές σας, τους φίλους σας, τις φίλες σας, να έχετε το κουράγιο να μιλήσετε με τους γονείς σας και τους εκπαιδευτικούς σας, αν πέσει στην αντίληψή σας περίπτωση βίας εντός-εκτός διαδικτύου. Κανένας δεν αξίζει να ζει μια καθημερινότητα με φόβο, απειλές, εκβιασμούς και bullying. Και σας ζητώ να απορρίψετε εσείς οι ίδιοι όλες αυτές τις σεξιστικές συμπεριφορές που σήμερα κυριαρχούν σε δημοφιλείς στους νέους χώρους, όπως τον κινηματογράφο ή σε ορισμένα είδη μουσικής, όπως για την τραπ. Η τραπ έχει χυδαίους τύπους μουσικής που απαξιώνουν τη γυναίκα, την παρουσιάζουν ως σεξουαλικό αντικείμενο. Αυτό δεν είναι μόνο το στήλη. Παρουσιάζουν μάγκα τον άντρα με όπλα, ναρκωτικά. Αυτό είναι προσβολή. Είναι μορφή έμφυλης βίας και πάνω απ' όλα είναι ρητοδοϊκή μίσους. Αυτές είναι τοξικές και επικίνδυνες αντιλήψεις που δεν έχουν θέση στη σύγχρονη κοινωνία και πρέπει όλοι μαζί εμείς ενωμένοι να τις καταπολεμήσουμε, ώστε να κάνουμε επιτέλους ουσιαστικά βήματα προς την ισότητα. Και πρέπει όλοι να απαλλαγούμε από αυτές τις νοοτροπίες και τις κουλτούρες και να καλλιεργήσουμε το σεβασμό στον συνάνθρωπο και στα ανθρώπινα δικαιώματα. Εγώ προσωπικά τη θέση μου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα εξακολουθήσω να πιέζω για να διορθωθούν οι στρεβλοί νόμοι και να υπάρξουν προγράμματα εκπαίδευσης, ευαισθητοποίησης σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης για την ισότητα, για το σεβασμό στον άνθρωπο, για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και εδώ πρέπει να ξέρετε ότι είναι και πολιτική βούληση. Χρειαζόμαστε χρηματοδότηση για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε όλα αυτά και σε όλες τις ανάγκες που υπάρχουν, διότι η επιτυχία στη ζωή σας θα είναι να μπορείτε να βάζετε στόχους, να τους πετυχαίνετε με αρχές και ανθρώπινες αξίες, να τις στηρείτε, να βάλετε υγιείς βάσεις, ώστε στο μέλλον να είστε χαρούμενοι, δημιουργικοί άνθρωποι και ενεργοί πολίτες που θα προσφέρετε σε μια υγιή κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Εγώ να ξέρετε ότι είμαι πάντα δίπλα σας. Σας εύχομαι καλή πρόοδο. Σας εύχομαι να πετύχετε τους στόχους σας και να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Είμαι στη διάθεσή σας τώρα και σε ερωτήσεις, αλλά και σε γραπτές ερωτήσεις. Αν προλάβουμε σήμερα μέχρι τις 12 η ώρα να ολοκληρώσουμε, και θα χαρώ πολύ να σας ακούσω. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Ναι, ξεκινάμε με τη Μαρίνα. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες στην πολιτική ζωή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε τη μεγαλύτερη συμμετοχή τους? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι έχουμε κάνει πάρα πολλούς αγώνες, ευρωπαϊκά και εθνικά, για να μπορέσουν οι γυναίκες να έχουν τις ίδιες ευκαιρίες. Θα μείνω πάλι στην εκπαίδευση και στην αλλαγή νοοτροπίας. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί όπως και στην Ελλάδα, έτσι και στις άλλες χώρες, οι ανδροκρατούμενες θέσεις, που πολλές φορές είναι στην επιστήμη, στην πολιτική, στο πανεπιστήμιο, αποτρέπουν τις γυναίκες και τις αποθαρρύνουν να βγουν μπροστά. Παραδείγματα στην Ελλάδα, που τα έχω ζήσει εγώ προσωπικά με καταγγελίες, είναι ότι στην επαρχία οι γυναίκες, επειδή θέλουν να προσφέρουν, και οι άντρες είναι πολύ περισσότεροι, αν δεν υπάρχει ποσόστοση, δεν τους δίνεται η δυνατότητα να συμμετέχουν ούτε ως υποψήφιες σε τοπική αυτοδιοίκηση,
και πιθανώς βουλευτές σε πολιτικές ομάδες. Σε εισαγωγικά πάλι, μας αρέσει η ποσόστοση. Δεν μας αρέσει γιατί δεν ανταποκρίνεται στα θέματα ισότητας. Από την άλλη, υπάρχει ποσόστοση, οι αποκρατούμενες αυτές συμπεριφορές αποτρέπουν τις γυναίκες να συμμετέχουν. Άρα είναι αναγκαίο κακό. Τι κάνουμε λοιπόν, θεσπίζουμε τους νόμους, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το ίδιο και στο Εθνικό Κοινοβούλιο που έρχονται και εφαρμόζονται και προσπαθούμε μέσα από ενημέρωση, μέσα από αλλαγή νοοτροπίας, να πείσουμε ότι είμαστε ικανές και άξιες, ότι έχουμε τη δυνατότητα να προσφέρουμε και στην τοπική αυτοδιοίκηση και στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, αλλά και στην πολιτική σκηνή του τόπου, να έχουν ίσες ευκαιρίες και ίσα δικαιώματα. Αγωνιζόμαστε, έχουμε κάνει πολλά βήματα, δεν έχουμε πετύχει όμως να αντιμετωπιζόμαστε έτσι όπως εμείς θα θέλαμε. Και αυτό το λέω γιατί πολλές φορές ακούω νέους ανθρώπους, οι γυναίκες, να λένε δηλαδή πρέπει να συμπεριφερόμαστε σαν άντρες. Όχι. Δεν πρέπει να συμπεριφέρεστε σαν άντρες. Πρέπει να συμπεριφέρεστε ως ανεξάρτητες, αυτοδημιουργητές και απόλυτα σοβαρές, που έχετε σοβαρές προθέσεις στον χώρο που θέλετε να προσφέρετε. Άρα όλα περνάνε από την ενημέρωση, από την αντιμετώπιση των ανισοτήτων και δυστυχώς η ποσόστοση η οποία έχει μπει για να μπορέσει να στηρίξει αυτές τις προσπάθειες. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Ναι. Σχετικά με την ποσόστοση, θα ήθελα να ρωτήσω. Η ποσόστοση δεν είναι δεσμευτική. Υποχρεώνει να υπάρχει στο 30% στο ψηφοδέλτιο γυναίκες, αλλά μπορεί να είναι και όλο το ψηφοδέλτιο γυναίκες. Απλώς επειδή είναι ανδροκρατούμενος ο χώρος, δεν προωθεί, δεν είναι δεσμευτικός δεσμευτική. Είναι τουλάχιστον όμως το 30% να είναι γυναίκες και τα ψηφοδέλτια δεν μπορούν να κλείσουν. Ο νόμος όμως λέει ότι μπορεί και οι γυναίκες να είναι όλο το ψηφοδέλτιο γυναίκες. Ναι, αλλά πάτε σε κατάλαβο. Εγώ αυτό που σας λέω είναι ότι σε μια πολιτική μικρή κοινωνία μπορεί να υπάρχουν 10 άντρες και μία γυναίκα. Αυτό προσπαθούν μέσα από την ποσόστοση να το θεραπεύσουν. Να επιτρέπουν οι άντρες βάσει της ποσόστοσης να μπαίνουν περισσότερες γυναίκες, να διατηρούν δηλαδή αυτή την ισορροπία. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Γιατί αν το αφήναμε ανεξέλεγκτο, δεν θα υπήρχαν γυναίκες. Δεν υπήρχε και η θέληση όμως. Δεν υπήρχε και η συμμετοχή από τις γυναίκες. Μα είναι λογικό, δεν υπάρχει συμμετοχή γιατί αποτρέπονται οι γυναίκες. Όταν τους λένε ότι εσείς μπορείτε να προσφέρετε, να πάτε στα συσίτια στις εκκλησίες, να πάτε στα γεροκομεία, να φροντίζετε τους ηλικιωμένους και η πολιτική είναι δική μας δουλειά, καταλαβαίνετε ότι αυτό αποτρέπει τις γυναίκες από το να μπουν στην διαδικασία να τσακωθούν για να μπορέσουν να πολιτικευτούν. Δεν είναι πάντα εύκολο, γι' αυτό είναι κρίσιμη η ποσόστοση. Αυτό προσπαθώ να σας εξηγήσω. Μέχρι να αλλάξει αυτή η νοοτροπία και αυτή η κουλτούρα. Μαρίζα μου, μία ερώτηση. Παρά τις προσπάθειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το μισθολογικό χάσμα μεταξύ ανδρών και γυναικών παραμένει. Τι μέτρα θα θεωρείτε πιο αποτελεσματικά για την εξάλληψή του? Δεν σας άκουσα. Το μισθολογικό χάσμα παραμένει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ποια θέση παίρνει γι' αυτό το μισθολογικό χάσμα που υφίσταται? Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι όσον αφορά το μισθολογικό χάσμα, που σας είπα στην προηγούμενη πενταετία, ήταν αυτό το οποίο ξεκινήσαμε να δουλεύουμε και πετύχαμε καταρχήν το πρώτο βήμα και πιέσαμε την Κομισιόν να φέρει μέτρα μισθολογικής διαφάνειας ώστε να ελέγχει το ιδιωτικό τομέα για τους μισθούς που καταβάλει σε άντρες και γυναίκες. Επειδή εγώ θέλω να μιλάω πάντα αντικειμενικά και όχι πολιτικά και δεν παίρνω θέση, δεν σας ανέφερα ότι όταν οι προοδευτικές δυνάμεις που αναγκαστικά τώρα θα με ρωτάτε θα σας το πω,
ζητήσανε στο Ευρωκοινοβούλιο να εξαλειφθεί αυτό το απαράδεκτο χάσμα σε μισθούς και να θεσμοθετηθεί ότι οι γυναίκες για εργασίας ίσης αξίας θα πληρώνονται με τους ίδιους μισθούς όσο οι άντρες, οι συντηρητικές δυνάμεις το καταψήφισαν. Οι συντηρητικές δυνάμεις και ειδικά η φιλελεύθερη οικονομία λέει ότι όλα τα ρυθμίζει η αγορά και δεν θέλει να πιέσει τον ιδιωτικό τομέα να πληρώνει τις γυναίκες όσο τους άντρες. Οι προοδευτικές δυνάμεις λοιπόν συνεχίζουν και πιέζουμε και καταφέραμε, όπως σας είπα, τουλάχιστον να ελέγχεται ο ιδιωτικός τομέας και με κάποιο τρόπο τα επόμενα βήματα σε αυτή την πενταετία είναι να μπορέσουμε να πιέσουμε ώστε να αποδεχτεί και η συντηρητική πλευρά που στηρίζει αυτή την αναχρονιστική, αν θέλετε, κατάσταση του μισθολογικού χάσματος, να ψηφίσει υπέρ ώστε να ρυθμιστεί. Εδώ τώρα θα με επιτρέψετε να σας πω ότι υπάρχουν πολλές πολιτικές ομάδες και όσο οι ακροδεξιές, οι συντηρητικές ομάδες έχουν την πλειοψηφία, οι προοδευτικές δυνάμεις που συνήθως είναι αυτές που υποστηρίζουν τα εργασιακά αντιμετωπίζουν μεγαλύτερο πρόβλημα. Και να σας φέρω ένα παράδειγμα. Στην πανδημία, όταν ξεκινήσαμε να δουλεύουμε με τηλεργασία, οι προοδευτικές δυνάμεις, δηλαδή οι σοσιαλιστές, οι πράσινοι, η αριστερά, φέραμε ένα ψήφισμα που λέγαμε ότι δεν μπορεί να είναι όμηρος ο εργαζόμενος απέναντι στον εργοδότη και να είναι μπροστά στο κομπιούτερ του 24 ώρες το 24ωρο, 7 μέρες την εβδομάδα. Να μην έχει Σαββατοκύριακα, να μην έχει ρεπό. Θέλαμε λοιπόν να ρυθμίσουμε έτσι ώστε να υπάρξει το αυτονόητο κανονικό ωράριο, να μπορεί να κλείσει ο εργαζόμενος στο σπίτι το κομπιούτερ και να μην ενοχλείται στην προσωπική του τη ζωή. Όπως κάνει ο εργαζόμενος, όπως εσείς που πάτε στη δουλειά σας και όταν φύγετε από τη δουλειά σας, έχετε την προσωπική σας ζωή. Οι συντηρητικές λοιπόν δυνάμεις δεν το στήριξαν. Και τι έκανε? Φέρανε μια τροπολογία που είπε για τα επόμενα 2 χρόνια να μιλήσουμε οι μεγάλες επιχειρήσεις, οι εργοδότες κλπ. Με τους συνδικαλιστές και τους εργαζόμενους να τα βρούνε με διάλογο. Επειδή από την εμπειρία μας όλοι γνωρίζουμε ότι αυτό συνήθως δεν γίνεται, όπως και σε αυτή την περίπτωση δεν ευδοκίμησε. Τι έγινε λοιπόν? Έμεινε αρρύθμιστη η τηλεεργασία και τώρα σε αυτή τη θητεία ξαναφέρνουμε οι προοδευτικές δυνάμεις άλλο ψήφισμα, αφού πλέον δεν ευωδόθηκε η συζήτηση και ο διάλογος ανάμεσα στους εργοδότες και στους εργαζόμενους για να ρυθμιστεί. Δεν ξέρουμε τι αποτέλεσμα θα έχει, γιατί και στο Ευρωκοινοβούλιο υπάρχουν πλειοψηφίες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τα πάντα είναι συνεργασίες, συμφωνίες, διαπραγματεύσεις. Πολλές φορές πετυχαίνουμε τις ανθρωποκεντρικές μας πολιτικές, πολλές φορές όχι. Η επόμενη ερώτηση. Ναι, Κατερίνα. Υπάρχουν πρωτοβουλίες που προωθεί το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την ενίσχυση της παρουσίας γυναικών στις διευθυντικές και ηγετικές θέσεις? Δεν σας ακούω πολύ καλά, μπορείτε να επαναλάβετε? Υπάρχουν πρωτοβουλίες που προωθεί το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για την ενίσχυση της παρουσίας γυναικών σε διευθυντικές και ηγετικές θέσεις? Βεβαίως. Και αυτό που σας ανέφερα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μια μεγάλη νίκη, όπως σας είπα, ήταν η υιοθέτηση της οδηγίας Women on Boards. Αυτό που το χειρίστηκα εγώ προσωπικά ως εισηγήτρια της πολιτικής μου ομάδας, ήταν περίπου 10 χρόνια στα Πασιρικάρια, πάλι οι συντηρητικές, πώς να το πω, ομάδες, πολιτικές ομάδες
επόμενη ερώτηση. Οι γυναίκες συχνά αναλαμβάνουν δυσανάλογα οικογενειακά βάρη. Πώς θα μπορούσε να ενισχυθεί η ισότιμη κατανομή των οικογενειακών υποχρεώσεων μεταξύ ανδρών και γυναικών στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ναι, αυτό ξέρετε είναι κάτι που με την νομοθεσία επιβάλλεται. Το θέμα είναι να αλλάξει η νοοτροπία και να αλλάξει και η κουλτούρα. Δηλαδή, αν μια γυναίκα επιθυμεί να μείνει στο σπίτι, να φροντίσει το σπίτι και να μεγαλώσει τα παιδιά της, είναι δικαίωμά της. Εάν όμως οι σημερινές ανάγκες, η ακρίβεια, η φτώχεια, το ότι τα βγάζουμε δύσκολα πέρα, η ενεργειακή κρίση κλπ. Αναγκάζει τη γυναίκα να δουλεύει όπως και ο σύντροφός της, τότε θα πρέπει εκεί να αλλάξει η νοοτροπία και η κουλτούρα και να μην θεωρεί ο σύντροφος ότι η γυναίκα όταν επιστρέψει στο σπίτι θα πρέπει να αναλάβει και τη φροντίδα τη δική του και των παιδιών, να πλύνει, να μαγειρέψει, να σιδερώσει, να διαβάσει τα παιδιά, να φροντίσει την οικογένεια, τους ηλικιωμένους και εκείνος να πάει στο καφενείο ή να καθίσει στην τηλεόραση και να ξεκουραστεί. Αυτά λοιπόν είναι εσωτερικά τα θέματα μέσα στις οικογένειες, όπως είναι και η ενδοοικογενειακή βία μέσα στις οικογένειες, που μόνο με την αλλαγή νοοτροπίας και κουλτούρας αλλάζουν. Άρα εξαρτάται από εσάς. Εξαρτάται από την εκπαίδευση, εξαρτάται από την ενημέρωση, εξαρτάται, γιατί βλέπω μόνο κορίτσια, από το πώς μεγαλώνουμε εμείς τα αγόρια μας. Δεν μπορεί, ας πούμε, μία μητέρα, και αυτό το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές και θα το έχετε ακούσει κι εσείς, να λέει στο αγόρι της: κοίτα, αγόρι μου, να βρεις μια καλή κοπέλα, να σου μεγαλώσει τα παιδιά, να σε φροντίζει, και αντίστοιχα να λέει στην κόρη της: κοίτα, να γίνεις ανεξάρτητη, να μην έχεις κανέναν ανάγκη. Αυτά τα δίκτυο δεν είναι συμβατά. Πρέπει εμείς οι γυναίκες που γεννάνε για τους άντρες να μπορούμε να τους εκπαιδεύουμε επιστήμονες σε αυτή τη ζωή, έτσι όπως εξελίσσεται σήμερα. Έχουμε τις ίδιες υποχρεώσεις. Όπως δουλεύουμε και οι δύο για να φέρουμε χρήματα στο σπίτι, θα πρέπει να δουλεύουμε και οι δύο, να μεγαλώνουμε μαζί και σωστά τα παιδιά μας. Και να εργαζόμαστε και στο σπίτι, γιατί το σπίτι έχει υποχρεώσεις. Γνωρίζω σε ζευγάρια που πραγματικά είναι ευτυχισμένα, ακριβώς γιατί έχουν καταλάβει ότι ο ρόλος τους είναι ο ίδιος. Είναι ενεργοί και στα παιδιά τους, ενεργοί και στις δουλειές του σπιτιού, ενεργοί και στη φροντίδα των ηλικιωμένων και πηγαίνουν στις δουλειές τους και δουλεύουν και φέρνουν τα προστοζήν για την οικογένειά τους. Και υπάρχουν ζευγάρια που σκοτώνονται γιατί ο άντρας της λέει: στον καναπέ φέρε μου νερό, πεινάω, κοίτα τα παιδιά, δεν μου πίνει στο πουκάμισο. Όταν γυρνάνε και οι δύο μαζί κουραβισμένοι από τη δουλειά. Άρα καταλαβαίνετε γιατί επιμένουμε πολύ στα θέματα που αφορούν αλληλεγγύη κουλτούρας, νοοτροπίας και εκπαίδευση. Και αν θέλετε, είμαι γυναίκα, θα σας πω ότι εγώ έχω κάνει μεγάλο αγώνα να μεγαλώσω δύο αγόρια με αυτές τις αντίληψεις και στο περιβάλλον τους είναι όλα απέναντί μου. Έρχονται και μου λένε: μα οι φίλοι μου μου είπαν, μα γιατί εσύ πολεμάς για τις γυναίκες, αφού οι γυναίκες αυτό, γιατί οι άντρες εκείνο. Θέλω να σας πω ότι δεν είναι εύκολο να πολεμήσεις αυτές τις πατριαρχικές και ανθρωπιστικές αντιλήψεις. Άρα θέλει μεγάλη προσπάθεια και εκπαίδευση. Ευχαριστώ. Δέσποινα. Λοιπόν, πώς φαντάζεστε την Ευρώπη του μέλλοντος σε θέματα έμφυλης ισότητας και ποιοι είναι οι στόχοι που θέλετε για την επόμενη δεκαετία? Κοιτάξτε, ο ΙΕ έβγαλε κάποια καινούργια στοιχεία που δεν σας κρύβω ότι μας απογοήτευσαν πλήρως. Είπε ότι για να υπάρξει πλήρη ισότητα, αν όλα τα κάνουμε σωστά, όλα, μέχρι σήμερα ούτε το 100% δεν γίνεται σωστά, αυτή είναι η αλήθεια, θα έχουμε ισότητα στον πλανήτη σε 300 χρόνια. Πιο απογοητευτικό δεν γίνεται. Στην Ευρώπη, οι έρευνες και οι επίσημες δηλώσεις είναι ότι αν τα κάνουμε όλα σωστά στην Ευρώπη, χρειαζόμαστε 60. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι η δικιά μας γενιά και οι επόμενοι και οι μεθεπόμενοι πρέπει να δουλέψουν προς τη σωστή κατεύθυνση για να μπορέσουμε να χτυπήσουμε τις εξώπλες και να μπορέσουμε όλοι να έχουμε ίσα δικαιώματα. Προς αυτή την κατεύθυνση λοιπόν και για την επόμενη δεκαετία
εξέλιξη, αν θέλετε, και την καταπολέμηση των ανισοτήτων, τη ρητορική μίσους που είναι κάτι που ξεκινάει τώρα και γίνεται και μια μεγάλη καμπάνια από αθλητές, από τραγουδιστές κλπ. Θέλω λοιπόν να πω ότι είμαστε προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά αν εμείς που μιλάμε σήμερα, δεν προσπαθούμε, δεν κάνουμε τη διαφορά, αυτή τη μικρή διαφορά, αυτό το ένα βήμα παραπάνω, δεν ξέρω τελικά αν θα το πετύχουμε. Η νομοθεσία υπάρχει. Η κουλτούρα και η νοοτροπία πρέπει να αλλάξει. Κυρία Κουντουρά, και εγώ από θέση ευθύνης, σε αυτή τη μικρή θέση ευθύνης ως διευθύντρια του σχολείου, μου πήρε καιρό να συνειδητοποιήσω ότι επειδή είμαι γυναίκα, συνάδελφοί μου με αμφισβήτησαν, οι οποίοι όταν ανέλαβα τη θέση εξουσίας άλλαξαν εντελώς συμπεριφορά, ήταν και φίλοι μου κάποιοι από αυτούς, κάποιοι δεν κινήθηκαν και απειλητικά εναντίον μου. Να σας πω πότε το συνειδητοποίησα απόλυτα. Όταν μίλησα με άλλες διευθύντριες γυναίκες, ειδικά σε ηλικία, οι οποίες αντιμετώπισαν παραπλήσια συμπεριφορά. Είναι πολύ σημαντικό η συνειδητοποίηση, λες, μα είναι δυναμική, μα έχω τελειώσει τη σχολή μου. Μα πήρα αυτή τη θέση επειδή την άξιζα. Γιατί δεν μου δόθηκε, την άξιζα. Μου ύψωσαν τη φωνή τους, μου μίλησαν απειλητικά και κινήθηκαν και εναντίον μου. Δεν σας κρύβω, κάποιες φορές και να με χτυπήσουν κιόλας. Οπότε είπα, ως εδώ, απομακρύνσου από μπροστά μου και θα μου μιλάς με τον ίδιο σεβασμό. Δηλαδή, το ερώτημά μου είναι, θα κινούνταν το ίδιο απειλητικά εάν σε αυτή τη θέση ήταν ένας άντρας? Νομίζω πως όχι. Βέβαια. Όχι βέβαια, και καταλαβαίνω απόλυτα τι λέτε, γιατί το έχω ζήσει κι εγώ. Το έχουν ζήσει όλες οι γυναίκες που κατάφεραν να ξεχωρίσουν, που κατάφεραν να πετύχουν και πάνω απ' όλα να φέρουν αποτελέσματα. Γιατί για να φτάσετε εσείς σε αυτή τη θέση, βεβαίως και το αξίζετε. Γιατί τα εμπόδια είναι πολύ μεγαλύτερα και αν θέλετε, και οι, πώς να το πω, και οι ύπουλες παρεμβάσεις ακόμα περισσότερες. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε την οτροπία. Ξέρετε, ήρθα σε ένα σχολείο στην Αμαλιάδα και η διευθύντρια είπε ακριβώς αυτό που σκεφτόμαστε όλοι, αλλά που μπορεί να αποστομώσει έναν άντρα. Γύρισε και είπε κάτι που έχουμε δει όλοι στο διαδίκτυο, δεν ξέρω αν το έχετε δει, απλά κυκλοφορούσε, που λέει να σου πω ότι οι άντρες έχουν πετύχει τα πάντα. Ο Αϊνστάιν, ο Τάδε, ναι. Οι γυναίκες τι έχουν πετύχει? Ρωτήσαμε μια γυναίκα. Και η γυναίκα είπε, εμείς τους έχουμε γεννήσει αυτούς τους άντρες. Θέλω λοιπόν να πω ότι αν δεν μας αναγνωρίζουν τη συνεισφορά μας και τις ικανότητές μας, εγώ εδώ θα σας πω δεν είμαι φεμινίστρια. Δηλαδή για μια θέση δεν θα πω ότι την αξίζει μια γυναίκα, αν υπάρχει κάποιος καλύτερος άντρας. Όχι, είσαι τις ευκαιρίες, είσαι δικαιώματα. Για μια θέση θα πρέπει να ανταγωνιζόμαστε άντρες και γυναίκες να κερδίζει ο καλύτερος. Εγώ δεν είμαι της νοοτροπίας να το πάρει η γυναίκα γιατί είναι γυναίκα. Σας το λέω αυτό πολύ ειλικρινά γιατί το έχω δει και εγώ η ίδια στους συνεργάτες μου. Όταν ζητάω θέσεις, έρχονται γυναίκες και άντρες. Θα πάρω τους πιο ικανούς. Αν είναι πιο ικανή γυναίκα, θα πάρω γυναίκα. Αν είναι πιο ικανός άντρας, θα πάρω άντρα. Έτυχε, στη δική μου την περίπτωση, να έχω μια ισορροπία. Δηλαδή να είναι μοιρασμένοι άντρες και γυναίκες. Στην προηγούμενη θητεία όμως, είχα πολύ λιγότερες γυναίκες από ό,τι άντρες, γιατί δεν είχα βρει. Σε αυτή τη θητεία βρήκα εξαιρετικές γυναίκες που ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις της δουλειάς μου και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι έχετε δίκιο, πρέπει συνέχεια να αποδεικνύουμε. Αν ήταν άντρα στη θέση μας, δεν θα είχε υποστεί αυτή την αντιμετώπιση. Όπως και εγώ, όταν έγινα σε εισαγωγικά, γιατί εγώ είμαι ταπεινός άνθρωπος και δεν. Ό,τι κάνω το κάνω την καρδιά μου και για το καθήκον μου, αλλά όταν διεθνώς αναγνωρίζεται και μάθανε ότι εγώ βραβεύτηκα, και όχι μόνο εγώ σε καλύτερη υπουργός του κόσμου, το διανύλιστε από μια μικρή χώρα στην Ελλάδα να βραβευτώ, αλλά και η Ελλάδα βραβεύτηκε για την εξαιρετική και στρατηγική που είχε για τα αποτελέσματα και μας καλούσαν από το Υπουργείο και εμένα να μιλήσουμε σε συνέδρια για πώς έγινε αυτή η επιτυχία. Και εδώ θα σας πω κάτι, ότι τα αποτελέσματα που έφερα ήταν οικονομικά.
δεν πιστεύω ότι θα είχε αναγνωριστεί. Όχι από τον κόσμο. Ο κόσμος και οι επαγγελματίες του τουρισμού είδαν αυτή την τεράστια αύξηση πάνω απ' όλα στην τσέπη τους. Αυτοί το αναγνώρισαν. Αλλά οι πολιτικοί είναι δύσκολο με ομικροτιότητα να χωνέψουν ότι μία γυναίκα μπορεί να έχει φέρει τόσο σημαντικά αποτελέσματα. Και υπάρχουν και άλλες γυναίκες εξαιρετικές που κάνουν πολύ καλή δουλειά και φέρνουν αποτελέσματα και αντιμετωπίζονται όπως εσείς. Ή όπως έκανα. Άρα λοιπόν πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία. Ο ανταγωνισμός πάντα θα υπάρχει. Αλλά αν δεν αλλάξει η νοοτροπία, θα έχουμε πολύ σοβαρό πρόβλημα. Δεν θα πετύχουμε δηλαδή τους στόχους. Και η νοοτροπία μπορεί να αλλάξει μόνο μέσα από τα παιδιά και μέσα από προγράμματα. Γιατί πολλές φορές εμείς που είμαστε εδώ και σας μιλάμε, έχουμε χάσει κάποιες ώρες εντός εισαγωγικών διδακτικές ή εκπαιδευτικές. Μα αυτή είναι η εκπαίδευση τώρα. Πώς θα αλλάξει η νοοτροπία αν δεν υπάρχει ενημέρωση? Έτσι ακριβώς και εγώ σας προτρέπω να κάνετε και δράσεις, να κάνετε και ημερίδες και πάνω απ' όλα να μην είμαστε μόνο γυναίκες σε αυτή τη συζήτηση. Να φέρετε όλα τα αγόρια του σχολείου. Αυτοί πρέπει να καταλάβουν. Αυτοί πρέπει να εκπαιδευτούν. Οι μαμάδες να εκπαιδευτούν. Να μην λένε στο αγόρι άλλο και στο κορίτσι άλλο. Πώς θα συναντηθούν αυτοί οι δύο? Όταν εγώ θέλω να είμαι ανεξάρτητη, να μην έχω κανέναν ανάγκη να είμαι δυναμική, και ο άλλος να ψάχνει να βρει μια νοικοκυρά να του μεγαλώσει τα παιδιά. Μόνο. Δηλαδή εδώ θέλει ισορροπία. Θέλεις να μείνεις στο σπίτι να μεγαλώσει τα παιδιά. Σεβαστό. Μακάρι. Μπορείς οικονομικά κάτω. Δεν μπορείς. Τότε συμμετέχουμε και οι δύο. Αυτά όμως που είναι απλές έννοιες πρέπει να περάσουν στην νοοτροπία και στην κουλτούρα. Γι' αυτό εγώ προτρέπω όλες σας να μιλήσετε με αγόρια, να κάνετε ημερίδες, ακόμα και στο Δήμο. Να μιλήσετε με το Δήμο. Υπάρχει αντιδήμαρχος ισότητας, τουρισμού, ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Να έρθετε σε επαφή. Μόνο εάν παίρνετε πρωτοβουλίες μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Χωρίς πρωτοβουλίες δεν θα αλλάξει τίποτα. Και σας λέω, εγώ το βλέπω με τους γιους μου. Που τους έχω κάνει πλήση εγκεφάλου, να είναι ευγενικοί, να είναι κύριοι, να είναι ίσοι, να. Και από τις παρέες τους και από το περιβάλλον τους πιέζονται για να είναι μάγκες σαν και τους άλλους. Καταλάβατε, δηλαδή δεν είναι εύκολο. Θέλει συνεχή και εκπαίδευση και επιμονή και υπομονή. Δυστυχώς θα πρέπει να σας αφήσω. Δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχόμαστε να συνεχίσετε με το ίδιο πάθος σαν γυναίκα να υποστηρίζετε τα δικαιώματά μας και φυσικά μέσα από τέτοια προγράμματα, εάν έχουμε τη συμμετοχή από τους ευρωβουλευτές, να μπορούμε και εμείς να τα αναδείξουμε στην τοπική κοινωνία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλή σας μέρα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, καλή πρόοδο. Ευχαριστούμε.